Απεινή δόση κάθε 20 λεπτά. Αυτό συνέβη σε έναν ασθενή μου στα επίγοντα, ο οποίος είχε πάθει ηλεκτροπληξία. Αυτό όμως που έπαθε μπορεί να συμβεί στον οποιοδήποτε. Μείνετε μαζί μου για το σημερινό βίντεο, όπου θα αναλύσουμε μαζί το τι κάνουμε σε περίπτωση ηλεκτροπληξίας, γιατί τα πρώτα δευτερόλεπτα είναι κρίσιμα. Η ηλεκτροπληξία είναι η δίωδος του ηλεκτρικού ρεύματος μέσα από το ανθρώπινο σώμα. Είναι συνήθως εργατικό ή οικιακό ατύχημα. Αυτό που κάνει την ηλεκτροπληξία τόσο επικίνδυνη είναι ότι μπορεί να απειλήσει άμεσα τη ζωή. Το πόσο επικίνδυνη μπορεί να γίνει εξαρτάται από πολλούς παράγοντες, όπως για παράδειγμα την τάση του ρεύματος, την αντίσταση των ιστών, αλλά και τη διάρκεια της επαφής με το ρεύμα. Τα πιο σοβαρά περιστατικά συμβαίνουν συνήθως σε εργατικά ατυχήματα, όπου υπάρχει υψηλή τάση του ρεύματος, ή όταν το δέρμα είναι βρεγμένο, κάτι που μειώνει σημαντικά την αντίσταση των ιστών. Για μένα όμως, το πιο κρίσιμο όργανο που επηρεάζεται είναι η καρδιά. Για να το καταλάβετε αυτό λίγο καλύτερα, η καρδιά μας έχει το δικό της ηλεκτρικό ερέθισμα. Μία ομάδα κυττάρων, ο φλεβόκομβος, παράγει ηλεκτρικό ρεύμα, το οποίο διαχέεται σε όλη την καρδιά με αποτέλεσμα να την κάνει να συστέλλεται. Όταν το σώμα μας δεχτεί εξωτερικό ηλεκτρικό ρεύμα, αυτό το σύστημα διαταράσσεται. Το αποτέλεσμα? Θανατηφόρες αρρυθμίες. Η πιο επικίνδυνη από τις αρρυθμίες είναι η λεγόμενη κοιλιακή μαρμαριγή. Κατά τη διάρκεια αυτής της αρρυθμίας, οι κοιλίες της καρδιάς δεν μπορούν να συσταλθούν αποτελεσματικά, με αποτέλεσμα να μην αιματώνονται ζωτικά όργανα του οργανισμού μας. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα τον κυτταρικό θάνατο και την καρδιακή ανακοπή. Επίσης, μπορούμε να έχουμε απότομο σπασμό του διαφράγματος κατά τη διάρκεια της ηλεκτροπληξίας, με αποτέλεσμα το άτομο να μην μπορεί να αναπνεύσει και να υπέρχεται αναπνευστική ανακοπή. Ένα ακόμα σημάδι της ηλεκτροπληξίας είναι τα εγκάβματα, ειδικά στα σημεία εισόδου και εξόδου του ρεύματος. Μπορεί στην επιφάνεια να φαίνονται μικρά, αλλά βαθύτερα έχουμε εκτεταμένη καταστροφή των μειών. Αυτό μπορεί να οδηγήσει σε ρhabδομυόλυση, λύση δηλαδή των μειών και απελευθέρωση μυοσφαιρίνης, μιας πρωτεΐνης η οποία μπορεί να γίνει τοξική για το νεφρικό σπήραμα και να οδηγήσει το άτομο σε οξεία νεφρική ανεπάρκεια. Η καταστροφή των μειών μπορεί επίσης να οδηγήσει σε απελευθέρωση καλίου. Το κάλιο είναι ένας ηλεκτρολίτης ο οποίος ζει μέσα στα κύτταρα και όταν απελευθερωθεί στον εξωκυτάριο χώρο και ανέβει σε υψηλά επίπεδα, μπορεί να προκαλέσει επικίνδυνες αρρυθμίες της καρδιάς. Σε γενικές γραμμές, οι μύες και τα νεύρα είναι αυτοί που επηρεάζονται περισσότερο κατά τη διάρκεια της ηλεκτροπληξίας, διότι είναι ιστοί που έχουν χαμηλή αντίσταση. Δυστυχώς όμως, οι τραυματισμοί δεν σταματάνε μόνο εκεί. Το ρεύμα έχει τεράστια δύναμη και μπορεί να εκτινάξει το θύμα μακριά, με αποτέλεσμα να προκαλεί σοβαρές κρανιοεγκεφαλικές κακώσεις, κατάγματα ή κακώσεις στο θώρακα και στη σπονδυλική στήλη. Τι κάνουμε λοιπόν αν βρεθούμε μπροστά σε ένα θύμα ηλεκτροπληξίας? Πώς μπορούμε να του παρέχουμε πρώτες βοήθειες με τόσο σοβαρούς τραυματισμούς? Το πρώτο πράγμα που πρέπει να θυμάστε, και ίσως για μένα το πιο σημαντικό, μη γίνετε κι εσείς θύμα. Μην αγγίξετε το άτομο όσο βρίσκεται σε επαφή με το ρεύμα. Φροντίστε να εντοπίσετε την πηγή του ρεύματος και να τη διακόψετε. Αν αυτό δεν είναι δυνατό, φροντίστε να απομακρύνετε το άτομο με ένα αντικείμενο το οποίο δεν είναι αγώγιμο, όπως για παράδειγμα ξύλο ή πλαστικό. Από την άλλη, αν δεν είστε σίγουροι, μη το ρισκάρετε. Μόλις το άτομο δεν έρχεται σε επαφή με το ρεύμα, καλέστε άμεσα το 166. Στη συνέχεια πρέπει να κάνετε αυτό που αναλύσαμε στα προηγούμενα βίντεο πρώτων βοηθειών στο κανάλι μας. Δηλαδή, να προσεγγίσετε το άτομο και να ελέγξετε αν αναπνέει και αν έχει σφυγμό. Εάν αναπνέει και έχει σφυγμό, φροντίστε να το βάλετε σε θέση ανάνυψης μέχρι να έρθει επίγουσα ιατρική βοήθεια. Από την άλλη, αν δεν έχει σφυγμό και δεν αναπνέει, πρέπει να κάνετε άμεσα καρδιοαναπνευστική αναζωογόνηση, διότι βρίσκεται σε καρδιακή ανακοπή. Όταν ο ασθενής φτάσει πλέον στο νοσοκομείο, εκεί αρχίζει η εντατική του φροντίδα. Στο νοσοκομείο θα πραγματοποιηθεί εκτεταμένος καρδιαγγειακός έλεγχος, προκειμένου να βεβαιωθούμε ότι η καρδιά του λειτουργεί σωστά, έλεγχος των ζωτικών λειτουργιών του, καθώς και έλεγχος και περιποίηση όλων των τραυμάτων και εγκαυμάτων που έχει υποστεί λόγω της ηλεκτροπληξίας. Ας μην ξεχνάμε λοιπόν και την πρόληψη στο σπίτι, ειδικά όταν υπάρχουν μικρά παιδιά. Φροντίστε λοιπόν να χρησιμοποιείτε τις ηλεκτρικές συσκευές με ασφάλεια, να ακολουθείτε πάντα τις οδηγίες χρήσης και να μην χρησιμοποιούνται ποτέ μέσα στο μπάνιο. Η πρόληψη σώζει ζωές. Ενημερωθείτε και φροντίστε να είστε έτοιμοι να αντιμετωπίσετε μια τέτοια κατάσταση εάν βρεθεί ποτέ μπροστά σας. Γράψτε μου στα σχόλια αν σας έχει ποτέ συμβεί κάτι παρόμοιο. Ελπίζω το βίντεο να σας άρεσε. Ήμουνα ο Ηλίας από το Υγεία στο Σπίτι. Ραντεβού την επόμενη φορά.